βρίσκεται στον Άλμο, σε μια παραλία, για να δούμε, Γεωργία, κατά πόσο είναι ασφαλή τα συγκεκριμένα παιχνίδια και βεβαίως τι πρέπει να προσέχουν οι γονείς. Ακριβώς, Μαρία, έχει δημιουργηθεί μια μεγάλη συζήτηση γύρω από το ατυχές συμβάν σε παραλία της Μυκόνου που στοίχησε τη ζωή του 10χρονου αγοριού που συζητήσατε και νωρίτερα με τη Βίκη. Μαζί μου είναι ο Γιάννης Καψάσκης, είναι ναυαγοσώστης και χειριστής ταχυπλόου, για να μας πει περισσότερα. Καλημέρα. Καλημέρα. Κοιτάξτε, καταρχάς είναι ένα πολύ ατυχές συμβάν, το οποίο εντάξει, βέβαια δεν έχω παρακολουθήσει ακριβώς τι έχει συμβεί και δεν μπορώ να εκφέρω κάποια γνώμη ή να κατηγορήσω κάποιον. Να μας πείτε για παράδειγμα, αν τα παιχνίδια ρημούλκησης, αν μπορούμε να τα ονομάσουμε έτσι, απαιτούν κάποιες ειδικές ικανότητες και αν είναι ασφαλές ένα παιδί 10 χρονών να παίρνει μέρος σε αυτά τα παιχνίδια. Έχουμε ένα... Όπως είπατε και πριν, το θέμα, σας ακούμε. θέμα είναι όλα να τηρούν προδιαγραφές. Βασικούς κανόνες ασφαλείας. Από εκεί πέρα είναι σίγουρα, οι προδιαγραφές είναι σίγουρα να είναι πάνω στο σκάφος 2 άτομα, ώστε ο ένας να οδηγάει το ταχύπλο και ο άλλος να κοιτάει πίσω τα παιδιά εάν είναι ασφαλή και αν έχει πέσει κάποιο. Ακόμα και αν έχει πέσει κάποιο, το θέμα της ρημούλκησης και το τέτοιο είναι είτε να σταματήσει και το παιδί να ξαναμπεί στο σκοτό και στην κουλούρα, είτε όταν γυρίσουμε πίσω να πάμε από επίνεμη πλευρά, να σταματήσουμε μηχανή, να σταματήσει η μηχανή να δουλεύει και να τη γυρίσουμε από την αντίθετη πλευρά του παιδιού ώστε να το επαναφέρουμε πάνω. Και βλέπουμε πως το συγκεκριμένο σκάφος, για να σας πω για το συγκεκριμένο που μιλάμε για το 10χρονο παιδάκι από τη Μύκονο, το συγκεκριμένο σκάφος ρημουλκούσε 2 φουσκωτά, κάτι που φαντάζομαι και η κοινή λογική το λέει πως δεν πρέπει να συμβαίνει, καθώς υπάρχει κίνδυνος να συγκρουστούν μεταξύ τους. Υπάρχει κίνδυνος, ακριβώς. Υπάρχει κίνδυνος να συγκρουστούν μεταξύ τους και να είναι πιο εύκολη η πτώση ενός από των 2 παιδιών τα οποία είναι μέσα στο φουσκωτό. Και από εκεί πέρα, εντάξει, είναι και το θέμα του καιρού, όπως προαναφέρατε, ότι πρέπει να το προσέχουμε γιατί κατά βάση και ακόμα και εδώ πέρα και στα φουσκωτά που είμαστε στον Άλυμο, ακόμα και όταν σηκώνει κύμα, έχει κάποια μποφόρ, απαγορεύεται η χρήση τους για λόγους ασφαλείας κατά βάση, γιατί πάνω απ' όλα είναι η ζωή των παιδιών, πάνω απ' όλα είναι... Φυσικά. Και ακριβώς επειδή είναι οι ζωές των παιδιών πρέπει να τηρούνται όλοι οι κανόνες ασφαλείας και φαντάζομαι ότι και εσείς ενημερώνετε και τους γονείς. Γιατί μιλάμε για μικρά παιδιά, ενημερώνετε και τους γονείς για τους κινδύνους ενδεχομένως που υπάρχουν. Όλοι οι γονείς γνωρίζουν οτιδήποτε κινδύνους και αν υπάρχουν, είτε αυτοί είναι που τηρούνται κατά βάση, δηλαδή να μην βουτάνε τα παιδιά από κάτω λόγω. Έχουμε, δυστυχώς δεν μας βοηθάει η σύνδεσή μας. Παρ' όλα αυτά, όσα έπρεπε να πούμε τα είπαμε. Πάμε να επιστρέψουμε.